Λοιπόν, πάμε να καλησπερίσουμε τους καλεσμένους μας στην τελική ευθεία για τις δημοτικές εκλογές. Καλησπερίζω την κυρία Λιλίκα Βασιλάκου, υποψήφια σύμβουλο Περιφέρειας Αττικής μόνο με έργο με τον κύριο Γιάννη Σγουρό. Καλό σας μεσημέρι. Δίπλα ο κύριος Παύλος Γερακάρης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Κορυδαλλού, πολίτες για τον Κορυδαλλό, γνωστός αθλητικός δημοσιογράφος, νομίζω ότι πολύ αναγνωρίσιμη φυσιογνωμία. Κύριε Γερακάρη, καλησπέρα σας. Να είστε καλά. Πάμε στην κυρία Κυριακή Μπιλιάνη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος με τον κύριο Καμίνη, δικαίωμα στην πόλη. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Καλό μεσημέρι σε όλους. Και στον κύριο Νίκο Μπάμπαλο, είναι υποψήφιος Δήμαρχος Ηρακλείου Αττικής, Ηράκλειο Ανθρώπινη Πόλη. Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, να ξεκινήσω με εσάς, κυρία Λιλίκα, κυρία Βασιλάκου, με συγχωρείτε. Υποψήφιος σύμβουλος λοιπόν Περιφέρειας Αττικής μόνο με έργο, Γιάννης Σγουρός. Τονίζω την ιδιότητα και την υποψηφιότητα του καθενός, διότι αυτές τις μέρες καλό είναι να υπάρχει όλος ο τίτλος για τους ψηφοφόρους. Να πούμε ότι εγώ κατεβαίνω στο κεντρικό τομέα, δηλαδή στο Δήμο Αθηναίων και σε... Στο σκληρό πυρήνα, στο κέντρο. Στο κέντρο. Έτσι. Άρα, να το ξεκινήσουμε έτσι απλά. Ποια είναι η ατζέντα, κυρία Βασιλάκου? Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Η κρίση έχει χτυπήσει τους πάντες. Τα βλέπουμε καθημερινά όλοι μας. Είναι πάρα πολλά. Η κρίση, όπως είδατε, έχει χτυπήσει το κάθε σπίτι. Η ανεργία αυξάνει, ιδιαίτερα στους νέους. Και επομένως, μόνο με έργο θα κάνουμε ανάπτυξη και βεβαίως και θέσεις εργασίας. Αυτές τις οποίες έχει απαραίτητα ο τόπος και ιδιαίτερα η Αττική. Η περιφέρεια μπορεί να υποκαταστήσει αυτό που λέμε κεντρική πολιτική σκηνή και να βρει δουλειές για τους άνεργους? Να βρει δουλειές όχι, να αναπτύξει όμως όλο το δίκτυο των έργων από τις οποίες παράγονται νέες θέσεις εργασίας, μπορεί να το κάνει και θα το κάνει. Επανέρχομαι να κάνουμε έτσι, νομίζω ότι είναι πιο χρηστικό, ένα σύντομο σχόλιο στην αρχή και μετά να επανέλθουμε να έχουμε την ευκαιρία να πούμε κι άλλα. Κύριε Γερακάρη, το είπα και στην αρχή, άνθρωπος γνώριμος, χρόνια στην αθλητική δημοσιογραφία. Γιατί αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τα κοινά? Θα πρέπει να πω ότι κατέρχομαι για πρώτη φορά σε αυτό το στίβο, είναι διαφορετικός ο πολιτικός στίβος, με το συνδυασμό πολίτες για τον Κορυδαλλό, με επικεφαλή στο Σταύρο τον Κασιμάτη, επί πολλά χρόνια δήμαρχο πετυχημένο και παραγωγικό. Και απαντώντας στο ερώτημα, θέλω να πω ότι νομίζω ότι είναι χρέος κάθε πολίτη, κάθε κατοίκου μιας περιοχής, να συμβάλλει και αυτός και να συμπράττει σε κάποιες αλλαγές, σε κάποιες βελτιώσεις που πρέπει να γίνουν στην πόλη. Εμείς στον Κορυδαλλό έχουμε και πολλά προβλήματα, αλλά και μεγάλες επιτυχίες ό,τι αφορά την κοινωνική διαστρωμάτωση και την γενικότερη λειτουργία της πόλης. Θα έχουμε όμως την ευκαιρία, αν μου τη δώσετε, να σας πω περισσότερα. Βεβαίως και θα σας τη δώσω. Έχουμε και πολλά. Και ο Κορυδαλλός, μια βεβαρημένη περιοχή, φυλακές, πολλά τα ζητήματα. Θα έρθω να τα πούμε. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Κυριακή Μπιλιάνη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος με τον κύριο Γιώργο Καμίνη, τον νυν δήμαρχο. Νομίζω είστε και νυν υποψήφια. Ναι, είμαι ήδη Δημοτική Σύμβουλος. Εκλέχθηκα το 2010. Ασχολούμαι με την πολιτική, με τα τοπική αυτοδιοίκηση από το 2006 ως διαμερισματικό σύμβουλο στο τρίτο διαμέρισμα. Τώρα κατανεβαίνουμε πάλι με τον Γιώργο Καμίνη να στηρίξουμε το έργο του. Και πραγματικά πιστεύω ότι, να απαντήσω και εγώ στο ερώτημα που θέσατε προηγουμένως, ότι κάθε νέος άνθρωπος έχει χρέος να ασχολείται και να συμμετέχει στην πολιτική, στην τοπική αυτοδιοίκηση, είτε ψηφίζοντας είτε θέτοντας υποψηφιότητα. Εμένα η δικιά μου θέληση ήταν πραγματικά να μπορέσω να συμμετάσχω στις αλλαγές και να βελτιώσω με το δικό μου έργο στην καλυτέρευση της ανθρώπινης και της καθημερινότητάς μας, της καθημερινής μας ζωής. Και νομίζω, κυρία Μπιλιάνη, στη λογική που όλοι το θέτουν ως αίτημα, να υπάρχει νέο αίμα στην πολιτική, όταν βλέπουμε και νέους ανθρώπους, καλό και θετικό είναι αυτό. Βεβαίως και η πείρα μετρά. Βεβαίως, και η αίσθηση που έχει κάποιος μέσα από την πορεία των χρόνων του για τα πράγματα, αλλά και το νέο αίμα χρειάζεται και πρέπει να υπάρχει. Λοιπόν, πάμε και στον κύριο Νίκο Μπάμπαλο, υποψήφιο Δήμαρχο Ηρακλείου Αττικής, Ηράκλειο Ανθρώπινη Πόλη. Κύριε Μπάμπαλε, τώρα νομίζω ότι δεν υπάρχει περιοχή της Αττικής και της Αθήνας που να μην είναι περιοχή που την έχει χτυπήσει η κρίση και τα προβλήματα να μην είναι μεγάλα και έντονα. Στη δική σας την περιοχή, ποια είναι, ας πούμε, είναι βασικό πρόβλημα η ανεργία, όπως είναι σε άλλες περιοχές της Αθήνας πιο υποβαθμισμένες? Πράγματι, η ανεργία και η οικονομική κρίση είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που έχει χτυπήσει προφανώς και το Ηράκλειο. Ήταν μια μικροαστική περιοχή, μεσοαστική. Σήμερα πια δυστυχώς την είναι εξαφανιστεί η μεσαία τάξη. Είναι μια πόλη λοιπόν, ένας δήμος που έχει σημαντικά προβλήματα εδώ στο θέμα της ανεργίας, κυρίως στις ανέβρες εργασίες για τους νέους ανθρώπους, αλλά ταυτόχρονα έχει χτυπήσει και την τοπική αγορά. Έχουμε, ξέρετε, μικρές εστίες τοπικής αγοράς,
όπου τα μαγαζιά κλείνουν το ένα μετά το άλλο. Έχουμε λοιπόν σημαντικά προβλήματα γύρω από αυτό που λέγεται οικονομία και ανάπτυξη. Βεβαίως. Θυμάμαι το Ηράκλειο, έχει τη βασική κεντρική αγορά και στη Λεωφόρο Ηρακλείου και ήταν αυτό που περιγράφατε, μια περιοχή που είχε την κίνησή της, είχε τη ζωή της. Αυτό δεν υπάρχει πια. Σήμερα δεν υπάρχει. Στα 5 μαγαζιά, κύριε Μαυραγάνη, τα 3-4 είναι κλειστά. Βεβαίως, εδώ έχουμε και μια ευθύνη και εμείς ως Δημοτική Αρχή, η Δημοτική Αρχή, γιατί μέχρι σήμερα η Λεωφόρος Ηρακλείου είναι έτσι όπως ακριβώς τη θυμόσαστε. Και θα ζητήσουμε αύριο από την κυρία Βασιλάκου, και της έχουμε και καλή επιτυχία, και από τον κύριο Σκουρό αν εκλεγεί. Ένα από τα προβλήματα που έχει το Ηράκλειο είναι η Λεωφόρος Ηρακλείου. Θα ζητήσουμε λοιπόν να ενταχθεί στα έργα της περιφέρειας, έτσι ώστε να αποκτήσει άλλο πρόσωπο, να έχουμε πεζοδρόμια, να μπορεί ο κόσμος να περπατά στα πεζοδρόμια, να μπορούν να πάρουν σημαντικό φορτίο γύρω από την κυκλοφορία των αυτοκινήτων και ταυτόχρονα να δώσουν και μια όθηση στην τοπική αγορά για να αναδείξουμε και τοπική επιχειρηματικότητα. Μάλιστα. Θέλουμε μαγαζιά, αλλά πρέπει να τους δούμε και κίνητρα. Ωραία. Λοιπόν, επανέρχομαι έτσι να κάνουμε και ένα δεύτερο γύρο. Κυρία Βασιλάκου, πιάνομαι από αυτό που είπε ο κύριος Μπάμπαλος για το ότι υπάρχουν ένα σωρό δήμοι από κάτω, να το πω έτσι απλά, που πιάνονται από την περιφέρεια και περιμένουν στήριξη και ενίσχυση. Είναι γεγονός ότι και η σημερινή διοίκηση της περιφέρειας αγκάλιασε όλους τους δήμους ανεξάρτητα τις πολιτικές τους. Πολιτική κάναμε όλοι. Η πολιτική που άσκησε η Περιφέρεια Αττικής μέχρι σήμερα και θα ασκήσει, αυτό είναι βεβαιωμένο στο πέρασμα των χρόνων, ότι θα δει τους Δήμους με το ίδιο μάτι. Δεν θα ξεχωρίζει. Και βέβαια, κύριε Μπάμπαλε, θα χαρούμε αν έχετε έτοιμη μελέτη. Εν πάση περιπτώσει, να συζητήσουμε το πρόβλημα, γιατί και εγώ περνάω πολλές φορές από την Ηρακλείο και είναι ακριβώς. Και βλέπετε την κατάσταση στην οποία υπάρχει σήμερα. Και ξέρετε πολύ καλά ότι τέτοιου είδους έργα που διευκολύνουν τη ζωή και στην πόλη αλλά και τους πολίτες και τα ενισχύουμε και τα στηρίζουμε. Κυρία Βασιλάκου, σε ποιους δήμους εστιάζονται τα μεγαλύτερα προβλήματα και πού θα ρίξετε το βάρος αν ο κύριος Γουρός επανεκλεγεί και είναι ο Περιφερειάρχης? Κοιτάξτε, όλες οι περιφερειακές ενότητες, Δυτικής Αττικής, Δυτική Αθήνα, Βόρειος τομέας, ορισμένες περιοχές όπως περιγράψαμε, Ιωνία, Ηράκλειο και μια σειρά άλλους δήμους, Πειραιάς, Πέραμα, είναι σημαντικό, Κορυδαλός. Εκεί χρειάζεται πράγματι να στηρίξουμε με πολιτικές τέτοιες που πραγματικά το Πέραμα έχει την υψηλότερη ανεργία. Το Πέραμα και η Δυτική Αττική. Και βεβαίως η Ανατολική Αττική. Μια μεγάλη περιοχή η οποία αναπτύχθηκε άναχα και χρειάζεται την στήριξη για έργα υποδομής. Έργα παιδικών σταθμών για κάθε δημότη που θα ήθελε να πάει το παιδί του με ασφάλεια σε ένα παιδικό σταθμό του Δήμου. Έτσι όπως περιγράφεται όλη την ευρύτητα της περιφέρειας, πραγματικά έχω την απορία, υπάρχει δυνατότητα να καλυφθούν όλες οι εστίες με τα ζητήματα και με το πρόβλημα του καθενός έτσι όπως το ζει? Κοιτάξτε, προσωπικά ζητήματα σαφώς δεν μπορεί να λύσει. Αλλά ουσιαστικά προβλήματα όμως των πόλεων οφείλει να λύσει και θα λύσει. Πρώτα απ' όλα και τα οικονομικά της περιφέρειας το επιτρέπουν. Ο ίδιος ο προπλησμός της περιφέρειας, αλλά και ως υπεύθυνος ο Περιφερειάρχης Αττικής που θα εκλεγεί του νέου προγράμματος ΕΣΠΑ, θα δώσει μια άλλη πνοή. Αυτός ο προϋπολογισμός που είχε ανακοινωθεί και από τον κύριο Σγουρό είναι σημείο που πατάτε για να δουν πράγματα χειροπιαστά οι δήμοι που περιγράψαμε? Είναι από τα κυριότερα. Άρα να τα περιμένουν. Στοιχεία και ο κάθε δήμος ο οποίος απευθύνεται στην περιφέρεια και έχει έτοιμη πρόταση που μπορεί να υλοποιηθεί, είμαστε στη διάθεση να το συζητήσουμε και να το εγκρίνουμε. Κύριε Γυρακάρη, το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό όταν ακούω τη λέξη Κορυδαλός είναι οι φυλακές και νομίζω στους περισσότερους. Ένα θέμα που το έχουμε αναδείξει και εμείς όσο μπορούμε μέσα από την εκπομπή, με άτομα που είναι πολύ περισσότερα από ό,τι αντέχει ο χώρος και το έχουν πει και οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι. Ένας χώρος που είναι μέσα στον οικιστικό ιστό. Ένας χώρος ο οποίος, δεν ξέρω, σας έχουν υποσχεθεί ότι κάποια στιγμή μπορεί να φύγει από εκεί? Δηλαδή, εσείς τώρα, αν είστε αύριο δημοτικός σύμβουλος, πώς το βλέπετε όλο αυτό το πράγμα, σε ποια κατεύθυνση θα κινηθείτε? Δεν τίποτα, αλλά θέλω να σας πω, είναι χαρακτηριστικό για όλους τους πολίτες και για μένα. Όταν παίρνω ταξί από το Σύνταγμα για να πάω στον Κορυδαλό και λέω πού πάμε, μου λέει ο ταξιτζής, λέω στον Κορυδαλό και μου λέει μέσα ή έξω. Ναι. Άρα έχουμε και πολλούς επιφανείς κρατούμενους εκεί, όπως ξέρετε, και σου λέει πως είναι κανένας ακόμα για να πάει μέσα. Επί του ερωτήματος που θέσατε, εσείς έχετε κάνει ρεπορτάζ σε εξεγέρσεις, έχετε ζήσει από κοντά τα προβλήματα που έχει ο οικιστικός ιστός, καθώς απέχουν μόνο 5 έως 10 μέτρα
Ναι. Ο τείχος των φυλακών και η κεντρική θύρα από τα σχολεία, τα γυμναστήρια, με χιλιάδες παιδιά, παιδότοπους. Λοιπόν, αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. 2.500 έγκλειστοι μέσα στον κόσμο. Στο πνεύμα της πόλης. 4 και 6 μέσα σε 10 τετραγωνικά. Ναι. Οι συνθήκες είναι φιαλτικές πλέον. Ο Δήμαρχος, ο κ. Κασιμάτης, επισκέφθηκε μάλιστα και το νοσοκομείο, όπου επίσης η κατάσταση είναι φρικιαστική. Το ψυχιατρίο και το κεντρικό νοσοκομείο των φυλακών, όπου κάτι πρέπει να γίνει. Ναι, εικόνες πολιτισμού δεν είναι μόνο από εκεί μέσα, τα έχουμε δείξει. Μάλιστα έπαιξαν και κάποιες τέτοιες εικόνες και τις είδαμε. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω είναι έτοιμα όλου του Κορυδαλού, όλων των φίλων του Κορυδαλού, των κατοίκων του Κορυδαλού, και δεν είναι λίγοι. Ο Κορυδαλός αριθμεί πάνω από 100.000 πλέον. Πολλοί κόσμος. Κατοίκους. Πυκνοκατοικημένη περιοχή. Ευτυχώς έχουν γίνει αρκετά έργα υποδομής τα τελευταία χρόνια. Πολλά χρήματα δόθηκαν από το ΕΣΠΑ και από τον κύριο Σγουρό για υποδομές που γίνανε σε σχολεία, σε εκπαιδευτήρια. Έγινε ειδικό σχολείο, νηπιαγωγείο, ένα πρωτότυπο, το μοναδικό στην Ελλάδα που υπάρχει. Επίσης, νέοι άξονες εμπορικοί. Βέβαια, η εμπορική κρίση έχει ξεσπάσει και στον Κορυδαλό, παρότι είναι ένα πολύ σημαντικό εμπορικό κέντρο με πολλά και σημαντικά καταστήματα. Πιστεύω όμως ότι το βασικό πρόβλημα, αν τα ιεραρχούσατε, είναι οι φυλακές, η ύπαρξη των φυλακών. Είναι ένα από τα μεγάλα αιτήματα, και το άλλο είναι η ανεργία των νέων. Γιατί αν πάτε στην πλατεία κεντρική του Κορυδαλού, που είναι η πλατεία Ελευθερίας, υπάρχουν δεκάδες καφετέριες. Εκεί γίνεται και ο σταθμός του μετρό. Τον περιμένουμε μεγάλη αγάπη και λαχτάρα. Και βλέπουμε εκατοντάδες νέους στις 10 και 11 το πρωί να κάθονται να πίνουν καφέ γιατί δεν έχουν δουλειά. Αυτό είναι κάτι που σε ματώνει να το βλέπεις. Να δανειστώ λίγο, πριν πω και στους άλλους υποψηφίους, την ιδιότητά σας, την επαγγελματική. Το θέμα αθλητισμός, που εσείς τόσα χρόνια το έχετε ζήσει επαγγελματικά, θα είναι στις προτεραιότητές σας? Ασφαλώς. Κάνατε πολύ εύστοχη ερώτηση και είναι και στο δικό μου γήπεδο, όπως λέμε. Βέβαιως, δεν είναι δυνατόν να έχω ασχοληθεί 30-35 χρόνια με τα αθλητικά δρόμια και να μην ζητήσω από τη Δημοτική Αρχή, αν εκλεγώ, να αναπτύξει περισσότερο τα προγράμματα για τον αθλητισμό και ιδιαίτερα για τους νέους. Είναι μια ασπίδα, νομίζω, κοινωνική. Νομίζω είναι και ένας τρόπος οι άνεργοι νέοι, από το να είναι στις καφετέριες, να είναι σε κάποιες χώρες να αθλούνται. Και επίσης, για αυτό που είπατε με τον κύριο Ζουράρη προηγουμένως, που άκουσα και που είπατε για κάποια θέματα σχετικά με τη χωματερή των Αθηνών και με τον ΠΑΟΚ, έγιναν πράγματα τα οποία είναι τελείως απαράδεκτα και νομίζω ότι κάποια στιγμή στο ποδόσφαιρο πρέπει να λειτουργήσει η σύνεση και η σοβαρότητα. Έτσι όπως το λέτε. Λοιπόν, να πάω και στην κυρία Μπιλιάνη. Κυρία Μπιλιάνη, πολλά τα προβλήματα της Αθήνας. Τώρα, πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω, δεν μας φτάνει η εκπομπή. Ποια εσείς αισθάνεστε και ως νέος άνθρωπος ότι στην επόμενη τετραετία, αν επανεκλεγεί ο κύριος Καμίνης, είναι αυτά στα οποία πρέπει να δοθεί άμεση προτεραιότητα? Θα αναφέρω κι εγώ το θέμα της ανεργίας. Πραγματικά κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια στη θητεία μας και κρατήσαμε την πόλη όρθια. Μέσα σε μια κατάσταση ανθρωπιστικής και οικονομικής κρίσης, ο Δήμος της Αθήνας σιτίζει 14.000 άτομα καθημερινώς. Έχουμε αναπτύξει σε απίστευτο ρυθμό τις κοινωνικές υποδομές μας. Σιτίζουμε ανθρώπους, φιλοξενούμε αστέγους. Σε σχέση με την ανεργία και ειδικά την ανεργία των νέων και την ανεργία των γυναικών, που είναι ένας ειδικός τομέας, ο Δήμαρχος, ο Γιώργος Καμίνης, από τα ΕΣΠΑ που μπόρεσε και κατάφερε με δικές του προσπάθειες να φέρει στην πόλη μας για πρώτη φορά ένα τεράστιο αριθμό εκατομμυρίων, από αυτά ένα μεγάλο μέρος, περίπου στα 25 εκατομμύρια, έχει διατεθεί για ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Έχουμε κάνει συνεργασίες με τον ΣΕΒ, με τη ΓΕΣΕΒΕ, με ξενοδοχειακά, τεχνικά επιμελητήρια, βοηθάμε start-up companies, έχουμε ιδρύσει κέντρο επιχειρηματικότητας στην Τεχνόπολη. Πραγματικά αυτά είναι ζητήματα που πρέπει και έχουν τεθεί σε προτεραιότητα. Μιλάμε για την ανθρώπινη ζωή και σε πρώτο στάδιο, και έπειτα από εκεί και πέρα βοηθάμε στην ανάπτυξη, βοηθάμε στον πολιτισμό, βοηθάμε στην εξοικονόμηση των πόρων που έχουν γίνει, εξορθολογίζοντας τα οικονομικά του Δήμου και διαθέτοντας το ποσό, καταργώντας τις σπατάλες και διαθέτοντας το ποσό σε άλλες δομές, όπως κοινωνικές, όπως καθαριότητα, όπως πολιτισμός. Να σας πω, όταν αναλάβαμε τη θητεία μας, ο Δήμαρχος μας είπε: θέλω να κόψετε τις σπατάλες. Και αυτό κάναμε όλοι. Προσωπικά,
ως πρόεδρος που ήμουν στα μουσικά σύνολα, αναφερθήκαμε και στον πολιτισμό και στον αθλητισμό, να σας πω ότι από την αρχή της θητείας μας κόψαμε 1 εκατομμύριο ευρώ, κρατώντας τις ίδιες παροχές προς τους δημότες. Μάλιστα. Οικονομία και σύνεση. Λοιπόν, τι να κάνουμε. Καινούριες εποχές και έτσι πρέπει. Κύριε Μπάμπαλε, έχω ένα μήνυμα αναφορικά με τους απλήρωτους, όπως αναφέρουν οι υπαλλήλους του ραδιοφωνικού σταθμού. Του Δημοτικού Ραδιοφωνικού Σταθμού του Ηρακλείου. Δυστυχώς, κυρία Μαυραγάνη, σε εποχές πάρα πολύ δύσκολες, όπου πραγματικά ο εργαζόμενος τραβά τα πάνδυνα, ας μου επιτραπεί η φράση, στο Δήμο Ηρακλείου έχουμε 33 εργαζόμενους στο Δημοτικό Ραδιόφωνο, όπου έχουν να πληρωθούν 12-13 μήνες, κύριε Γερακάρη. Αθλητικό συντάξιο. Ξέρω, είναι παλιά ιστορία αυτή. 13 μήνες. Και τι θα γίνει τώρα, κύριε Μπάμπαλε? Πρέπει να σας πω ότι δεν υπάρχει φως στο τούνελ. Παρόλο ότι έχουμε κατ' επανάληψη ζητήσει από τον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή, κύριε Μαυραγάνη, να πάρει όλα τα απαραίτητα μέτρα εν τούτης, όχι μόνο δεν τα έχει πάρει, αλλά όπως σας είπα, συνεχίζει τα ταλαιπωρία αυτή των ανθρώπων, η αβεβαιότητα. Και μάλιστα θέλω να σας πω ότι επειδή σε 9 μέρες έχουμε εκλογές, κάποτε, γιατί ξέρετε, είμαι, όπως είπε ο Δήμαρχος, παλαιότερα ήμουν δημοτικός σύμβουλος. Ως πρόεδρος παλαιότερα, πριν από 15-16 χρόνια της δημοτικής επιχείρησης του Δήμου, τότε πληρώναμε τους εργαζόμενους ανεξαρτήτως πολιτικού ή οποιοδήποτε άλλο κόστους. 50-55 άνθρωποι στη δημοτική επιχείρηση που εργαζόντουσαν ως εργάτες καθαριότητας τότε, το 2009 ήρθαν στο Δήμο. Οι άνθρωποι αυτοί, για να μπορούσαν να πάρουν το μισθό τους, έπρεπε κάποιοι να πάρουν την πολιτική ευθύνη. Ένας από αυτούς που πήρε την πολιτική ευθύνη να τους πληρώσει είναι και ο Μιλών. Είμαι και εγώ. Και σήμερα λοιπόν, 16 χρόνια μετά, θα πρέπει να δίνουμε εξηγήσεις γιατί πληρώσαμε τους εργαζόμενους. Και παρόλο ότι, όπως σας είπα, 33 εργαζόμενοι έχουν να βρεθούν 13 μήνες. Άρα τι θα γίνει τώρα? Που δήμαρχους, αντιδήμαρχοι, πρόεδροι παίρνουν τις δικές τους αποζημιώσεις. Είναι τραγικό λοιπόν αυτό. Είναι τραγικό να υπάρχουν άνθρωποι που δεν δουλεύουν, αλλά είναι άνεργοι, αλλά εξίσου τραγικό άνθρωποι να παρέχουν τις εργασίες τους και να μην πληρώνονται. Σαν άνεργοι είναι ουσιαστικά. Βεβαίως. Ναι, όχι, πολύ καλά κάνετε. Πολύ καλά κάνετε, ελεύθερα. Θα σας απαντήσω, κύριε Γερακάρη. Κοιτάξτε να δείτε. Πρώτος στόχος είναι να πληρωθούν εργαζόμενοι. Θα πρέπει να πληρωθούν εργαζόμενοι. Πρώτος στόχος είναι αυτός. Δεύτερο που θα πρέπει να σας πω είναι ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε ισότητα τους εργαζόμενους. Θέλω να σας πω ότι υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι έχουν διπλές συμβάσεις με άλλες επιχειρήσεις του Δήμου. Και ενώ δεν πληρώνουν το ραδιόφωνο και κάποια στιγμή θα πάρουν χρήματα, πληρώνουν 6, 7, 8.000 ευρώ κάνοντας διπλές συμβάσεις. Κρατώ αυτό που λέτε, κύριε Μπάμπαλε, άρα θα το εξορθολογήσετε. Σαφέστατα. Με πιέζει ο χρόνος τώρα. Σαφέστατα. Έρχομαι, κυρία Βασιλάκου, σε εσάς, η μοναδική υποψήφιος για την περιφέρεια. Μήνυμα και για εσάς. Μου λένε τα ίδια και τα ίδια, μας λένε περί ενεργείας κτλ. Θέλουμε να μας πείτε τι θα κάνουν, όχι τι έκαναν. Συγκεκριμένα τι θα γίνει με τα σκουπίδια. Συγκεκριμένο ερώτημα λοιπόν. Κοιτάξτε, τα σκουπίδια δεν είναι της περιφέρειας. Υπάρχει ο οργανισμός και ο Περιφερειάρχης είναι ο πρόεδρος. Αλλά η Εκτελεστική Επιτροπή και το σύνολο της δίκης αποτελείται από τους Δήμους. Είναι δεδομένο. Σωστό. Ότι έχουν προγραμματισθεί μια σειρά πράγματα γιατί οι φελοί είναι χωρισμένοι. Δεν είπε κανείς ότι τα σκουπίδια του σγράφου που κάθομαι εγώ θα τα πάω στη φυλή. Πρέπει να αποδειχθούμε και εμείς ως πολίτες ότι τα σκουπίδια μας πρέπει να τα διαχειρίζεται ο κάθε Δήμος σε συνεργασία με τον ΕΣΔ. Άρα υπάρχει κάποιο πλάνο από πλευράς περιφέρειας σε συνεργασία με τους Δήμους? Εμείς ενημερωνόμαστε σε τακτικά χρονικά διαστήματα από τον Περιφερειάρχη Αττικής ως πρόεδρο του συνδέσμου, του διαβαθμιστικού συνδέσμου, και όπως γνωρίζετε έχουν προχωρήσει μια σειρά πράγματα τα οποία αφορούν χιτά, οι οποίοι είναι στην τελευταία τους υλοποίηση, δηλαδή τους παραλαμβάνουμε τους 2-3, ώστε να αποσυμφορηθεί η φυλή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σας πω ένα λεπτό μόνο ότι εγώ είμαι αντιπεριφερειάρχης οικονομικών σήμερα, νοσηλεύτρια το επάγγελμα. Εργαζόμαι με το παιδί και την οικογένεια και ακριβώς εξ αυτής της ιδιότητας είμαι πάρα πολύ ευαίσθητη, ιδιαίτερα για τα σκουπίδια που πραγματικά αποτελούν το σοβαρότερο πρόβλημα όπως και είναι. Έχετε δίκιο. Κυρία Βασιλάκου, κύριε Γερακάρη, κυρία Μπιλιάνη και κύριε Μπάμπαλε, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πάμε σε διάλειμμα, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, και επανερχόμαστε για να κάνουμε την κλήρωση για τα 1.000 ευρώ. Διάλειμμα και ερχόμαστε.